είπε ο κύριος Τσίπρας στην Κεντρική Επιτροπή. Όντως ο ΣΥΡΙΖΑ δεν είναι ο Τσίπρας ή μάλλον ο ΣΥΡΙΖΑ μπορεί χωρίς τον Τσίπρα σε αυτή τη φάση? Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι, να το πούμε με περισσότερα λόγια, αυτό που είπε ο Τσίπρας είναι ότι ο ΣΥΡΙΖΑς είσαστε εσείς και εγώ. Δεν είμαι μόνο εγώ. Ναι, αλλά μπορεί να υπάρξει ΣΥΡΙΖΑ χωρίς τον Τσίπρα, έτσι όπως εξελίχθηκαν τα πράγματα. Μα έτσι όπως είπε ο Τσίπρας... Είμαστε μαζί. Είμαστε πώς το μαζί. Εννοεί? Εννοεί ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ο κόσμος, δεν είναι ένα κλειστό κύκλωμα και ένα κλειστό απαράτ στελεχών, αλλά είναι όλος ο κόσμος ο οποίος θέλει να είναι ΣΥΡΙΖΑ και μας ψήφισε σε αυτές τις εκλογές και στις προηγούμενες και εγώ. Δεν θεωρούσε ότι μπορεί να είναι... Όχι, αλλά υπάρχει πάντα το ερώτημα. Γι' αυτό λένε κάποιοι ότι ο ΣΥΡΙΖΑ, όχι ο ΣΥΡΙΖΑ, ο Τσίπρας, γιατί δεν πάει στο λαό, για παράδειγμα, δεν προσφεύγει στο λαό με την έννοια να ψηφιστεί από τη βάση? Γιατί ακριβώς θεωρεί ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ο ίδιος και δεν έχει ανάγκη να μπει σε αυτή τη βάσανο? Εσείς τι λέτε? Όχι, όχι, δεν είναι αυτό, διότι έτσι κι αλλιώς δεν υπάρχει δεύτερος υποψήφιος. Άμα τεθεί θέμα κι άλλων υποψηφίων για την προεδρία του κόμματος, θα εξετάσουμε τότε πώς είναι καλύτερα να γίνει. Αυτό δύσκολο εκλογές. Να γίνει. Μέχρι τώρα δηλαδή. Υπάρχει ούτε θέλουμε νούμερο 2 εμείς, στο ΣΥΡΙΖΑ. Ούτε θέλουμε εμείς να βάλουμε κάποιον δήθεν δεύτερο ο ΣΥΡΙΖΑ, υποψήφιο. Ο Τσίπρας δεν αμφισβητείται. Αυτό είναι δεδομένο από κανέναν πανίσχυρο. Έτσι κι αλλιώς πήρε και 32%. Θα το πούμε γι' αυτό πιο κάτω. Αλλά υπάρχει αυτή τη στιγμή νούμερο 2 στο ΣΥΡΙΖΑ? Δηλαδή αυτό που λέμε πρωθυπουργήσιμος ή άνθρωπος που θα μπορούσε να γίνει πρόεδρος, υπάρχει στο ΣΥΡΙΖΑ? Εγώ νομίζω ότι πολλοί υπάρχουν. Υπάρχουν δηλαδή πολλοί. Υπάρχουν στελέχοι. Υπάρχουν στελέχοι στο ΣΥΡΙΖΑ, ικανά και από εκεί και πέρα όμως το να διεκδικήσει κάποιος την προεδρία πρέπει να έχει κάτι παραπάνω από τους... Το ηγετικό. Ναι, κάτι παραπάνω. Μέχρι τώρα, φαίνεται ότι δεν υπάρχει κάποιος ο οποίος μπορεί να διεκδικήσει πάνω από τον... Αυτή είναι η εκτίμηση δική μου, αλλά όλες οι εκτιμήσεις είναι στην κρίση του κόσμου, οπότε μπορεί να είναι. Κάνατε τη συζήτηση αυτή στο Sputnik προχθές. Τι περιμένουμε να είναι ο νέος ΣΥΡΙΖΑ? Έχετε πάρει 32%. Δεν ξέρω αν περιμένατε αυτό το νούμερο πρώτα απ' όλα σε αυτές τις εκλογές. Εσείς προσωπικά το περιμένατε αυτό? Εγώ το περίμενα, να σας πω γιατί. Δηλαδή περίμενα πάνω από 30, γι' αυτό έβαλα και τέταρτο στο επικρατεία. Δηλαδή κανείς δεν πίστευε ότι θα βγω εγώ αυτό. Ναι, σωστά. Αυτό βέβαια. Το 32. Όμως... Κανείς δεν πίστευε. Εγώ το πίστευα. Κύριε Φλαμπουράρη, αυτό το 32 σας αναγκάζει πια να αλλάξετε ρότα, να ακολουθήσετε ένα διαφορετικό δρόμο. Έναν πιο πράσινο δρόμο, όπως λένε κάποιοι. Πιο πράσινο δρόμο μόνο με την έννοια της. Του περιβάλλοντος, της προστασίας του. Εγώ με την έννοια του Πασόκ, το έλεγα. Καταλαβαίνω τι λέτε. Ναι, μόνο με την έννοια αυτή, με την έννοια του ότι μια και έχουμε τώρα τα μεγάλα προβλήματα για την κλιματική αλλαγή, θα πρέπει τα αριστερά κόμματα να έχουν και μέσα στον πυρήνα της πολιτικής τους και την οικολογία. Με αυτή την έννοια, ναι. Με την έννοια του πράσινου, της πασοκοποίησης κλπ, σε κανένα μέλος ή στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ δεν περνάει από το μυαλό. Ακόμα και αυτοί που προέρχονται ούτε από το ΠΑΣΟΚ, ούτε και αυτοί που προέρχονται από το ΠΑΣΟΚ και είναι στο ΣΥΡΙΖΑ, δεν θέλουν την πασοκοποίηση του ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί όμως το εξορκίζετε γι' αυτό έτσι, φύγανε κύριε Φλαμπουράρη? Γιατί θα πούν κάποιον όλο το ΠΑΣΟΚ αυτή τη στιγμή μέσα στο Δεν το ΣΥΡΙΖΑ. Κάνουμε εμείς αυτό. Εγώ νομίζω ότι αυτό βγαίνει από άλλες πηγές. Διότι κανείς από εμάς δεν θέλει... δεν είναι... Τι να πούμε, θέλουμε το ΠΑΣΟΚ του 1970 τόσο, δεν είναι. Όχι, το ΠΑΣΟΚ έχει μια πορεία. Το 81 το ΠΑΣΟΚ. Το ΠΑΣΟΚ έχει μια πορεία. Το ΠΑΣΟΚ έφτασε κάπου που έφτασε και διαμορφώθηκε ο ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος σε μεγάλο βαθμό πήρε κόσμο. Και στελέχη. Κουμάντο τώρα πήρε κάνει κόσμο. Ο παλιός ΣΥΡΙΖΑ στο νέο ΣΥΡΙΖΑ, κύριε Φλαμπουράρη. Εντάξει, κουμάντο κάνει η Κεντρική του Επιτροπή. Η καρδιά, λέει, η ψυχή του ΣΥΡΙΖΑ ποια είναι? Η πολιτική, εγώ νομίζω η ψυχή του ΣΥΡΙΖΑ όπως διαμορφώνεται είναι να μπορέσει η ηγετική ομάδα να εκφράσει
αυτά τα 2 εκατομμύρια ψηφοφόρους οι οποίοι έρχονται στο... και οι οποίοι και τα 2 εκατομμύρια ψηφοφόροι δεν είναι ριζοσπάστες αριστεροί. Ναι, βέβαια. Δεν είναι ριζοσπάστες. Υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι είναι δημοκράτες, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι πολύ έτσι προχωρημένοι. Είναι και από άλλους χώρους. Υπάρχουν, ναι, υπάρχουν οι άνθρωποι περισσότερο. Μια και είπατε όμως ηγετική ομάδα, κύριε Υπουργέ. Βλέπουμε τον κύριο Τσίπρα να την αλλάζει την ηγετική ομάδα, να τη φρεσκάρει. Που σημαίνει ότι έγιναν και λάθη από την προηγούμενη ομάδα. Όχι, το μπορεί να έγιναν και λάθη, αλλά το φρεσκάρισμα είναι αναγκαίο σε ένα κόμμα το οποίο, άμα μένουμε όλη η ηγεσία αυτή που ξεκίνησε πριν από 20 χρόνια, είναι λογικό να αλλάζουν, γιατί μπαίνουν και καινούργια στοιχεία. Οι ευθύνες έχουν και πρόσωπα όμως, κύριε Φλαμπουρά. Και όνομα. Οι ευθύνες έχουν πρόσωπα και όνομα όμως. Υπάρχουν συγκεκριμένα πρόσωπα τα οποία σας κόστησαν. Νομίζω ότι οι πολιτικές να προσωποποιηθούν. Κάποιες πολιτικές μας κόστησαν. Mm-hmm. Από εκεί και πέρα... Κυρίως στην οικονομία, οι πολιτικές δεν ήταν προσωπικές. Ήταν συλλογικές. Εγώ είμαι αυτής της... ανεξάρτητα αν εγώ για κάτι διαφωνούσα ή... Αλλά δεν υπήρχε πολιτική επιλογή, ναι, είτε στον οικονομικό τομέα. Ναι, αλλά την επικαιρότητα όλα αυτά τα χρόνια για διαφορετικούς λόγους. Ναι, όπως για παράδειγμα ο κύριος Πολάκης. Mm-hmm. Ο κύριος Πολάκης έκανε κακό στο ΣΥΡΙΖΑ, κύριε Φλαμπουράρη. Δεν υπάρχει περίπτωση να ακούσετε από μένα έτσι... Για συγκεκριμένα πρόσωπα. Ναι, για συγκεκριμένα πρόσωπα. Εσείς λέτε ότι ήταν συλλογικές οι αποφάσεις. Εγώ λέω γι' αυτό θέλω να σας ρωτήσω. Εάν γυρίζαμε τον χρόνο πίσω, θα ξαναυπογράφατε μνημόνιο? Αν είμαστε έτσι όπως βρεθήκαμε τον Ιούλιο του 2015, ναι. Ναι. Ναι, ναι. Και, ναι. Και κάτι γιατί, ακόμα... Γιατί όπως θυμόσαστε τότε, είχαν πριν 3 μέρες μπει, είχε μπει το Capital Control, είχε οριστεί... Όχι, είχε μπει, το είχατε βάλει, το είχε βάλει ο Βαρουφάκης. Ναι, είχε μπει. Εγώ λέω είχε μπει. Είχε μπει. Είχε μπει το Capital Control, είχε οριστεί ότι ο καθένας θα παίρνει 60 ευρώ την ημέρα. Σωστό. Και όταν σκεφτόμουν εγώ ότι μπορεί να πάει τη Δευτέρα, αν εμείς, έτσι, δεν υπογράφαμε. Και δεν συμφωνούσαμε τον Ιούλιο ότι θα πήγαινε ένας ταξιούχος, ένας άνθρωπος, να πάει στην τράπεζα να πάρει τα 60 ευρώ. Και δεν θα τα βρίσκε, θεωρούσα ότι ήταν καταστροφικό. Την ταινία του Γαβρά θα τη δείτε, κύριε Φλαμπουράρη? Εγώ θα τη δω, γιατί ξέρω ότι εν τέλει, έτσι, μας καταλαβαίνει. Δηλαδή καταλαβαίνει το τέλος, ότι είμαστε αναγκασμένοι. Να οδηγηθείτε σε αυτή τη λύση. Να οδηγηθούμε σε αυτή τη λύση. Ο κύριος Βαρουφάκης έβλεψε τη χώρα? Εγώ δεν το πιστεύω. Αν γυρνούσαμε, δεν το πιστεύω στο αλήθεια, δηλαδή, διότι ήταν... Δηλαδή, σε τι να την έβλεψε? Αν γυρνούσαμε στο 2015, στο Γενάρη του 2015. Αν με τη συμπεριφορά του... Βγαίναμε από το μνημόνιο, θεωρώ. Φτάσαμε κοντά. Ναι, είχε τέτοιο σχέδιο όμως ο Βαρουφάκης να μας βγάλει από το νόμισμα, από το ευρώ? Πιστεύω όχι, γιατί όχι, αν είχε δεν θα παρετιότανε. Θα έμενα το κρατήσιο. Αν είχε σχέδιο, βέβαια. Αν ήμασταν στο Γενάρη του 2015, θα συμφωνούσατε να είναι και πάλι υπουργός Οικονομικών ο κ. Βαρουφάκης? Εγώ νομίζω ότι όλο αυτό το εξάμηνο, έτσι, ο κ. Βαρουφάκης, με τα λάθη του και με τα, θετικά του, ανέδειξε το πρόβλημα. Αν θυμόσαστε τότε, δηλαδή με τη συμπεριφορά του, ανέδειξε το πρόβλημα. Δεν το ανέδειξε. Μία δηλαδή, τελευταία κουβέντα, κύριε Υπουργέ, δηλαδή, να πούμε. Έπαιξε ένα ρόλο μέσα στα αρνητικά του και έπαιξε ένα θετικό ρόλο. Μία δηλαδή, κουβέντα για το προσφυγικό, να μην το χάσουμε. Αναδείχθηκε το θέμα. Επειδή πρέπει να κλείσουμε. Έχει ανέβει ξανά το προσφυγικό. Η κυβέρνηση λέει ότι έχετε και εσείς ευθύνη για τη διαχείριση την προηγούμενη. Η κυβέρνηση βρήκε τώρα ένα τεράστιο πρόβλημα και αυτή. Θα βοηθήσετε εσείς ως αντιπολίτευση σε μια εθνική προσπάθεια? Γιατί το θέμα αυτό είναι εθνικό, έτσι κι αλλιώς. Ναι. Ξεπερνάει και κόμματα και παρατάξεις και τους πάντες. Ναι, εντάξει. Τι λέτε λοιπόν? Πρώτα, και τι πρέπει θέλω να γίνει? Να πω δύο κουβέντες σε σχέση
με το τι έκανε η κυβέρνηση όσο είμαστε, η αντιπολίτευση όσο είμαστε εμείς κυβέρνηση. Νομίζω ότι φέρθηκε για μικροκομματικούς λόγους, όχι με αυτή τη λογική που λέτε εσείς ότι πρέπει να φερθούμε εμείς. Δεν έπαιξε σωστά. Δηλαδή έπαιξε τελείως λάθος για μικροκομματικά συμφέροντα. Και η κατάσταση τότε που την παραδώσαμε ήταν πολύ καλύτερη από ό,τι είναι σήμερα. Ένα. Το δεύτερο είναι το ότι η κυβέρνηση, η τωρινή κυβέρνηση, έκανε κάποια καθυστέρηση, η οποία δεν καταλαβαίνουμε. Το τρίμηνο σε άλλα αυτό, θέματα, ναι, βέβαια. Ναι. Ενώ σε άλλα θέματα ήταν έτοιμη, εννοείται, και μπήκε μέσα σε θέματα. Πιστεύετε. Κανονικά δεν ξέρω. Δεν είχε. Έχει αντιθέσεις. Ή δεν είχε σχεδιασμό. Και έχει και αντιθέσεις μέσα της. Α, σε σχέση με το προβλήματος, μάλιστα. Πώς θα το διαχειριστεί το πρόβλημα. Γιατί υπάρχει η σκληρή αντιμετώπιση, όπως χάρη αυτή που προτείνει τώρα με το Υπουργικό Συμβούλιο. Υπάρχει πιο σκληρή τάση μέσα στη Νέα Δημοκρατία, εννοείται. Βέβαια, αυτό. Η οποία επιβλήθηκε, κατά τη γνώμη μου, τώρα με τις προτάσεις που κάνει, οι οποίες δεν είναι υλοποιητικές, δεν είναι αποτελεσματικές. Α, λέτε, επικράτησε η σκληρή γραμμή στην Δημοκρατία. Να σας πω κάτι. Δηλαδή, όταν λέει θα επιβλέπουμε τα θαλάσσια σύνορα, τι θα κάνει. Θα έχει μια πιο αυστηρή επιτήρηση. Αυτό αυστηρότατη. Είναι. Αυτό τι θα κάνει το αποτέλεσμα. Η αυστηρότατη επιχείρηση υπήρχε και πριν το 2015. Τι γινόταν όμως. Έρχεται η βάρκα. Δηλαδή, να δούμε ποια είναι η πραγματικότητα. Πρακτικά, λέτε, έρχεται η βάρκα, εμείς έχουμε τείχος, σας λέω εγώ, με τέτοια, με πλοιάκια. Σκάφη. Ναι, έχουμε σκάφη, έχουμε τείχος. Έρχεται η βάρκα. Αυτή, στην αρχή, έτσι, τώρα έχουν μάθει και τρυπάνε τη βάρκα, που δεν μπορεί να την αποτρέψει και πέφτουν μέσα. Άρα πρέπει να τους σώσεις. Πρέπει να τους σώσεις. Μάλιστα, μάλιστα. Δεν γίνεται διαφορετικά, δηλαδή. Μάλιστα. Αυτή η πολιτική, για σκεφτείτε το. Δεν αποδίδει, πιστεύω. Αυτή η πολιτική πώς θα αποδώσει. Για τη Μόρια θέλω να μου πείτε όμως, κύριε Φλαμπουλάρη. Ναι. Γιατί η Μόρια δεν δημιουργήθηκε επί κυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας. Και θέλω να σας ρωτήσω, εσείς ως υπουργός της προηγούμενης κυβέρνησης, βλέποντας τις εικόνες από τη Μόρια, δεν αισθανόσασταν ντροπή? Ναι. Εμείς πώς αφήσαμε τη Μόρια όμως, πρέπει να ξέρετε. Σε κακή κατάσταση. Έτσι. Δεν ήταν καλή η Μόρια. Όχι, όχι. Μπορεί να μην ήταν στο χάλι το σημερινό, αλλά κακή ήταν. Όχι, ήταν κακή. Είχαμε προσπαθήσει τις δύο τελευταίους μήνες να την απο... Πήρατε κάποιο κόσμο, αυτό, αλήθεια. Πήραμε, ναι. Την αφήσαμε με 5.612 και έχουν φτάσει στους 13.000. Ναι. Δηλαδή είχαμε τη δυνατότητα... Και οι 1.400 θα φεύγανε, γιατί... Όπως και έφυγαν, αργότερα έφυγαν. Ναι, έφυγαν οι 1.400. Δηλαδή αφήσαμε τη Μόρια με 4.200. Θα βοηθήσετε τώρα από εκεί και πέρα, την κυβέρνηση και σε αυτό το πρόβλημα. Και οι 4.200 δεν είναι λίγοι. Ωραία. Έτσι και το κλίμα που έχει διαμορφωθεί μέσα στη Μόρια... Η αντίληψη που θα πολιτευτείτε ποια είναι. Να ολοκληρώσω. Και η κατάσταση που έχει διαμορφωθεί στη Μόρια και με 4.000 μπορεί να υπάρχουν οι συγκρούσεις που υπάρχουν. Τελευταία κουβέντα. Αφέθηκε να διαμορφωθεί. Κλείνουμε, πάμε σε διάλειμμα, κύριε Υπουργέ. Άρα θα έχετε μια αντίληψη βοήθειας προς την κυβέρνηση ή θα είστε αντιπολιτευτικοί σε αυτό το θέμα? Εμείς, στο βαθμό που η κυβέρνηση θέλει τη βοήθειά μας, ένα, και την εμπειρία μας, δεν υπάρχει περίπτωση να μην συζητήσουμε μαζί της. Μάλιστα, γιατί αυτή μάλιστα, είναι. Σαφές. Από εκεί και πέρα, όμως, και η κυβέρνηση οφείλει να παίρνει μέτρα τα οποία είναι και μέσα στα διεθνή πλαίσια, μην υπερβούμε. Όχι, δεν πάρει ξεφύγουμε από αυτό. Και υπάρχει από αυτό, ένα. Και δύο, να δέχεται τις πραγματικές... Μάλιστα. Πολιτικές οι οποίες μπορεί να αποτρέψουν. Κύριε Φλαμπουρά, δύσκολο είναι. Προφανώς είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο. Και δεν έχει στο χέρι μας το αλλά θέμα. Αλλά πρέπει να το. Γιατί η Τουρκία έχει ένα μεγάλο όπλο. Που είναι αυτό. Τα 3,5 εκατομμύρια. Σας ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Υπουργέ, άρα ευρωπαϊκό θέμα. Έχουμε να πούμε πολλά πράγματα ακόμα. Σήμερα κάναμε τίποτα. Δώσαμε ένα τρέιλερ. Κάναμε την αρχή. Ευχαριστούμε, κύριε Φλαμπουρά. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σύνδεση τώρα, κυρίες και κύριοι, με την αίθουσα ειδήσεων. Εκεί μας περιμένει η Βάνα Κουτρουλού για να δούμε τι γίνεται στον κόσμο. Βάνα, ξεκινώντας καταρχάς από αυτές τις εικόνες που πραγματικά παρακολουθούμε από το πρωί, από την παρέλαση στο Πεκίνο, μιλάμε τώρα. Δεν υπάρχει τώρα... πιο απόλυτο. Αλφάδι, έτσι. Υπάρχει.
Ακριβώς. Από την παρέλαση που ξεκίνησε εδώ και αρκετή ώρα και δεν έχουμε δει ακόμη τις πιο εντυπωσιακές εικόνες με τις συστοιχίες των πυρηνικών όπλων και όλα όσα θα επιδείξει ο κόκκινος δράκος. Ξέρεις, ο οικονόμου τέτοια μπορεί να βλέπει όλη μέρα, δεν έχει πρόβλημα. Συμπληρώνονται, να πούμε, φέτος 70 χρόνια από την ίδρυση της Λαϊκής Δημοκρατίας της Κίνας, από την άνοδο δηλαδή του Κομμουνιστικού Κόμματος στην εξουσία. Ο πρόεδρος της χώρας απίφθινε λόγο για την ημέρα από την πλατεία της Τιάνανμεν, λέγοντας ότι κανένας δεν μπορεί να αμφισβητήσει τη δύναμη της χώρας μας. Και βλέπεις με τη στολή, έτσι, τι φοράει ο πρόεδρος. Ακριβώς, τη χαρακτηριστική που φορούσε και ο Μάο Τσετούνγκ, ο ιδρυτής της Λαϊκής Δημοκρατίας. Επιτήρησε τα αγήματα, τα στρατιωτικά αγήματα, πριν ξεκινήσει η μεγαλειώδης αυτή παρέλαση, η οποία θα συμπεριλαμβάνει 15.000 στρατιώτες, 160 αεροσκάφη που θα υπερίπτανται πάνω από το Πεκίνο. Εδώ είναι ακριβώς πώς περιμένουν πριν ξεκινήσουν, και 580 νέα οπλικά συστήματα. Βλέπεις το σήμα, είναι τα 70 χρόνια. Τα μάτια, παιδιά, τα βλέφαρα δεν κλείνουν, το βλέπετε. Παγορεύεται. Πάμε τώρα οι Ηνωμένες Πολιτείες. Εκεί έχουμε νέες καταγγελίες σε βάρος του Τραμπ. Αυτή τη φορά αφορά την Αυστραλία, καθώς η Αυστραλία επιβεβαίωσε ότι ασκήθηκαν πιέσεις προς τον Αυστραλό Πρωθυπουργό να παρέχει πληροφορίες για την έρευνα του ανακριτή Μιούλερ σχετικά με την εμπλεκόμενη ανάμειξη της Ρωσίας στις εκλογές του 2016. Από εκεί και πέρα,